Ορίστε. Καλημέρα σα. Καλή σα μέρα. Τηλεφωνώ από το Υπουργείο Οικονομικών, Γραφείο Ειδικού Τέλους. Μάλιστα. Λουκάς Μελιτζάνης λέγομαι. Μάλιστα. Πείτε μου λίγο τα τετραγωνικά του σπιτιού για να δω τι θα υπολογίσω για τη ΔΕΗ. Δεν κατάλαβα τίποτα τι μου είπατε τώρα. Πώς δεν το καταλάβατε? Μιλάω άπτε στα ελληνικά. Το Γραφείο Ειδικού Τέλους είμαστε. Ναι. Θέλω να μου πείτε τα τετραγωνικά σας για να υπολογίσω το ειδικό τέλος που θα έρθει με τη ΔΕΗ στο τέλος του μήνα. Σε ποια στοιχεία πήρατε, ποιον έχετε πάρει τώρα? Δεν είστε ο κύριος Βεβαίως. Ναι, για ποιο σπίτι θέλετε? Πήρα καλά λοιπόν, πήρα καλά. 69 μέτρα. Ναι, μην είστε τόσο επιθετικός. Εντάξει, για εσάς να σας πάρει κάποιος τηλέφωνο και να σας πει, ξέρω εγώ, πέστε μου και πέστε. Ναι, καλά κάνετε, αλλά αυτά παλιά. Τώρα έχουμε τρόικα. Με την τρόικα θα έχουμε αυτό το ύφος. Σας αρέσει? Δεν με νοιάζει. Δεν σας αρέσει? Δεν με νοιάζει. Θα πρέπει να πληρώσετε τέλος του μήνα. Είπα εγώ να μην πληρώσω, Χριστέ. Θα πληρώσετε, Χρυσέ μου. Είπα εγώ να μην πληρώσω. Όχι, εγώ σας είπα να πληρώσετε. Δεν μου πείτε τι θα κάνετε. Θα πληρώσετε τέλος του μήνα το ειδικό τέλος. 690 ευρώ βγαίνει. Πόσο? 690, 69 τετραγωνικά, δεν μου πάτε? Ναι. Διαράκι? Θέλουμε και διαράκια τη μούλικο. Λοιπόν, 690. Ωραία. Στείλτε μου το. Δεν θα σας στείλω τίποτα. Τέλος του μήνα θα έρθει με τη ΔΕΗ. Ορίστε. Γεια σας. Γεια σας. Την καλημέρα μου. Τηλεφωνώ από το Υπουργείο Οικονομικών, Γραφείο Ειδικού Τέλους. Λουκάς Μελιτζάνης ονομάζομαι. Ναι, και. Θέλω να μου πείτε τα τετραγωνικά του σπιτιού για να υπολογίσουμε το ειδικό τέλος που θα έρθει με τη ΔΕΗ. Συγγνώμη, δεν με καλύπτει αυτό που λέτε. Οποιοδήποτε μπορεί να πάρει να ρωτήσει. Τα χαρτιά μέσα στο ίντερνετ υπάρχουν και είναι γραμμένα όλα. Οποιοδήποτε μπορεί να πάρει να ρωτήσει τα τετραγωνικά να τα κάνει τι? Σας λέω ότι είμαι ο Νίκος ο Χιωτάκης, ο δήμαρχος Κηφισιάς. Έτσι θέλω, έτσι λέω. Νίκο, τι λέτε κυρία μου? Πείτε μου τα τετραγωνικά του σπιτιού σας που θα παίξουμε. Ακούστε, κύριε. Ναι, για πείτε μου κυρία μου. Με πάρει άλλος υπεύθυνος που θα μου πει ποιος είναι και θα πάρω τηλέφωνο εγώ να ρωτήσω. Άλλος υπεύθυνος δεν υπάρχει, ο πιο υπεύθυνος είμαι εγώ. Ο Λουκάς ο Μελιτζάνης, κατεβάστε τους τόνους. Ξέρω κι εγώ φωνή. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα. Τηλεφωνώ από το Υπουργείο Οικονομικών. Μάλιστα. Γραφείο Ειδικού Τέλους, Λουκάς Μελιτζάνης λέγομαι. Ναι. Πείτε μου λίγο πόσα τετραγωνικά είναι το σπίτι σας για να υπολογίσω το ειδικό τέλος. Παρακαλώ. Τα τετραγωνικά του σπιτιού να μου πείτε. 90. 90. Λοιπόν, για να κάνω λίγο μισό λεπτάκι. 900 ευρώ είναι να πληρώσετε ειδικό τέλος μέχρι τέλος του μήνα. Μου κάνετε πλάκα. Όχι, πλάκα όταν θα το δείτε στο λογαριασμό πάνω της ΔΕΗ δεν θα είναι καθόλου πλάκα. Από το Sky είστε, μου κάνετε πλάκα. Ποιο σκάει, κυρία μου? Δεν ακούσατε χθες τον Υπουργό? Προσπάθησα να τον ακούσω μέχρι τέλος, αλλά δεν τα κατάφερα γιατί μούτζωνα συνέχεια. Στην αρχή τα είπε τα καλά. Λοιπόν, 900 ευρώ είναι μέχρι τέλος του μήνα. Κάτι καλύτερο θα μου κάνετε, δεν μπορεί? Πλάκα θα σας κάνω. Όχι, όχι, κάτι καλύτερο θα μου κάνετε. Έχω πολύ ωραία μάτια. Αυτό δεν πιάνει, είστε Πασόκ μήπως? Καθόλου. Δεν μπορώ να κάνω κάτι καλύτερο, λυπάμαι. 900 ευρώ, sorry. Τι πρέπει να κάνω για να κάνετε κάτι καλύτερο? Τίποτα, να τα πληρώσετε, αυτό πρέπει να κάνετε. Δεν γίνεται να τα Θα πληρώσω. πληρώσετε αυτά και θα δούμε αν θα κάνουμε κάτι καλύτερο στο επόμενο, άμα είστε συνεπείς. Αν πουλήσω σε εσάς αυτό που μπορώ να πουλήσω για Τι να πουλήσετε, κυρία μου, δεν με ενδιαφέρουν αυτά, να πληρώσετε, με νοιάζει. Θα πουλήσω σε κάποιον Δεν άλλο. θέλω να πουλήσετε τίποτα. Πουλήστε ό,τι θέλετε χωρίς να το ξέρω εγώ. Εμένα τα λεφτά με νοιάζει να μου δώσετε. Είστε πιο ελκυστικός από ότι να βγω έξω στους περαστικούς και να πουλιέμαι. Δεν με νοιάζει, κυρία μου, τι θα κάνει τώρα. Έμπλεξα και με την πουτάνα. Λοιπόν, 900 ευρώ. Ζήτησα έκπτωση. Δεν έχει έκπτωση με την πουτάνια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όπως και να έχει, από το Real, όχι από το Sky. Από ποιο? Στον Real, όχι στο Sky πια. Α, συγγνώμη.